Hello παιδιά, σήμερα εδώ παίζουμε Hypixel, το δεύτερο μέρος. Και λοιπόν παίζουμε TNT Run πρώτο παιχνίδι. Να ρωτήσουμε αυτό, όχι, ναι. Το και μια χαρά είμαστε. Θα παίξουμε TNT, είναι λίγα άτομα. Κάτσε να βρούμε ένα καλύτερο παιχνίδι. Φυσικά θα ξεκινήσουμε από arcade games. Και πάμε party games 1. Ίσα ίσα όχι αυτό. Αμπάλι. Πώς το έχω κάνει κανένα. Όχι ρε. Να το. Yes. Αντία. Η bonus τώρα είμαστε. Είμαστε δεύτεροι. Ωραία, δεν πειράζει. Μια χαρά. Όχι. Μη έτσι. Εντάξει τώρα, όχι, δεν πειράζει. Όχι, κοίτα εδώ. Εδώ, και μετά εδώ. Και μετά εδώ. Όχι, και μετά εδώ. Όχι. Yes. Όχι, μπράβο. Όχι. Τώρα τι κάνω. Όχι. Καλά εδώ δεν τα πάμε, καλά δεν πειράζει. Εδώ. Από εδώ, δεν πειράζει. Yes, ωραία, αυτό είναι ωραία. Εγώ το κόκκινο, οπότε στοχεύω εδώ και όχι. Γιατί και εδώ πάλι θα πάω. Αντία. Όχι. Αντία. Όχι. Άλλος. Αντία.
Γαμώτο. Άντε γεια. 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 Γαμώτο. Άντε γεια. Όχι. Τώρα τι. Όχι, και εδώ χάθηκα. Πήγαμε. Να μοιράσω. Ελπίζω να είναι ωραία. Ναι, αυτό μου αρέσει. Οπα, like. Οκ. Αντιά. Γαμώτος. Δεν έχω κανένα point. Όχι. Εκεί, εδώ θα πάρουμε πολλά points. Όχι. Πολύ λίγο. Να χτυπήσω το άλλο. Ναι, 5 points. Δεν το σκότωσα. Yes, πήρα τα 5 points. Θα πάρω και το 1 point εδώ, και το 1 point εδώ, και το 1 point εδώ, και το 1 point εδώ. Και το 1 point εδώ, μπαμ, 2. Και το 1 point εδώ. Τζουσ. Όχι, έλα. Εδώ. Πού πήγε. Ναι, αυτό μου αρέσει. Πότε αρχίζουμε τώρα. Ω Χριστέ μου. Όχι. Έτσι είναι, νόμιζα ότι ήταν random τα πατώματα, αλλά τελικά είναι που πατάς. 4 ακόμα μένουν. 2. Όχι ρε. Νίκησα. Ναι. Ωραία. Πού είναι το γόρνι. Αντίχα. Δώσ' το. Όχι. Και έλα εδώ γουρόνι. Γουρόνι έλα εδώ. Όμινε. Το πιάσα. Όχι. Μου γούνιασε. Κοίτα εδώ. Ναι. Ωραία. Το super bacon. Το super bacon. Έλα. Όχι. Έλα. Μπα. Μέσα. Εδώ. Ναι. Έχω 2. Ευχαριστώ που έρχεστε στα δικά μου. Δεν ξέρω γιατί το κάνω. Αλλά όχι ότι δεν μου αρέσει. Εντάξει. Μια χαρά είναι μόνο. Έλα super bacon. Έλα super bacon. Το πάρω ρε. Έλα το super bacon. Έλα ρε το super bacon. Κοίτα εδώ. Το γουρούνι, θα πέσει πάνω. Όχι ρε, δεύτερο. Τι. Με περάσανε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε να πάρουμε όλο αυτό. Θα πάρουμε όλο αυτό. Θα πάρουμε όλο αυτό. Έλα.